έξω από τους απαράδεκτους. Εδώ πέρα βλέπουμε δραχμοσακούλες, τιμή 25 δραχμοσακούλες. Είναι λίγο θολό το τζάμι, αλλά δεν είναι και πολύ ωραίες. Συνεχίζουμε την περιήγησή μας οι φίλοι και στολές από Δευτέρα 18 Δευτέρου του 2013 ανοιχτά 6 με 9, τιμή 30 ευρώ. Τι είναι αυτό? Φραουλίτσες θα έλεγα. Φραουλίτσες, φραουλίτσες, φραουλίτσες. Ροζ όμως. Ξέρω εγώ, δεν δίνουμε ροζ. Δεν ξεχνάτε που βρίσκονται. Εδώ βρισκόμαστε στους μισθώνες. Στολές Ελληνική Δημοκρατία 2100 με επίκεντρο τη Μέρκελ και ένα σύμβολο που μας παραπέμπει στη Γερμανία. Πολύ καλοκαιρινή θα τη χαρακτήριζα. Πάμε λίγο εδώ πέρα. Αυτό είναι οι στολές που μας αρέσουν. Έχει, τι είναι αυτά? Αυτά είναι από το Pac-Man. Καλό καρναβάλι, από το Pac-Man είναι, ναι. Μου άρεσε αυτή, γιατί και να βρέχει δεν βρέχει και βάζει και ό,τι θες κάτω από εκεί. Και εδώ πέρα έχει κάποιες πληροφορίες, αν μπορείτε να δείτε. 30 ευρώ είναι, Pac-Man είναι. Τιμή 30 ευρώ, πού το βλέπεις? Το είδα έτσι. 30 ευρώ λέει η τιμή και αυτό εδώ είναι το τηλέφωνο. Συνεχίζουμε. Ωραίες στόλες εδώ πέρα, ωραίες. Μ' άρεσαν. Να δούμε όμως σε ποια σειρά ανήκουν.